Καλησπέρα, ευχαριστούμε τον χώρο για τη φιλοξενία, τον χώρο του καφενείου. Λοιπόν, σε καιρούς άμποτης δίνεται η ευκαιρία και για οργανωτική ανασυγκρότηση και για μελέτη σειράς θεμάτων από τη γενική γραμμή ως την ενδεδειγμένη τακτική. Τα παραδείγματα από το παρελθόν χρησιμεύουν στην αποκατάσταση μιας συνέχειας στην εμπειρία μας. Μια συνέχεια που ο αντίπαλος έχει στην εμπειρία, χάρη στο κρατικό και άλλους μηχανισμούς του. Η φετινή χρονιά μας δίνει αυτή την ευκαιρία ακόμα περισσότερο, λόγω και των πολλών στρογγυλών επαιτίων, οπότε θα ήταν καλύτερο να αξιοποιηθεί σε αυτό, παρά για παράδειγμα αποκλειστικά σε προεκλογικές προετοιμασίες και κομπρεμί. Κλείνουν για παράδειγμα τον Ιούλη 90 χρόνια από την έναρξη του Ισπανικού εμφυλίου και θα μπορούσαμε να συζητήσουμε για παράδειγμα το αν και για πόσο είναι εφικτό να εφαρμόζουμε την πολιτική μας πρόταση αδιαφορώντας για το πλαίσιο. Και καθώς εμείς θα κυκλοφορήσουμε τον Ιούλιο τα κείμενα της περίοδου που έγραψε ο Ζωάν Κομορέρα, ο γραμματέας του Ενοποιημένου Σοσιαλιστικού Κόμματος Καταλωνίας, που προήλθε από την ενοποίηση 4 κομμάτων, πρώτη παγκοσμίως υλοποίηση των υποδείξεων του 7ου Συνεδρίου της Κομιντέρν για την πολιτική ενότητα της εργατικής τάξης, θα μπορούσαμε να συζητήσουμε και για την επικαιρότητα της οργανωτικής ενοποίησης δυνάμεων, πράγμα το οποίο εμείς ευθέως προτείνουμε. Έχουμε και τη στρογγυλή επέτειο από την ίδρυση του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδος το 1946, όπου μπορούμε να συζητήσουμε την πολιτική που επέτρεψε τη δημιουργία του. Συγκεκριμένα την πλατήτατη λαϊκομετωπική, εθνικοαπελευθερωτική, λαϊκοδημοκρατική πολιτική, χωρίς την οποία, ακόμα και παρά το μεταβεργιζιανό δολοφονικό όργιο τρομοκρατίας, ούτε θα υπήρχε, ούτε θα ξαναυπάρξει Δημοκρατικό Στρατός Ελλάδας. Και φυσικά να συζητήσουμε και τις απόπειρες να σβηστεί και το ΔΕΛΤΑ και το Ε από το Δημοκρατικό Στρατό Ελλάδας, δηλαδή και το πλαίσιο και η πρόταση να μηδενιστεί η διαφορά μορφής και ουσίας, για να μείνει τελικά μόνο μια συγκίνηση για τον ιεροϊσμό των μαχητών του, παραλυτική, μόνο εκλογικά εκμεταλλεύσιμη. Δηλαδή από την όλη αυτή αποπολιτικοποίηση να μην μείνει τελικά ούτε το σίγμα, αφού δεν μπορεί να υπάρξει στρατός επαναστατικός αλλά αποπολιτικοποιημένος, στρατός εκτός πλαισίου. Και όχι τυχαία, προβάλλεται έτσι αποπολιτικοποιημένα το 1946 για να συγκαλυφθεί το 1956. Η άλλη μεγάλη επέτειος, και για την ακρίβεια μεγαλύτερη, καθότι με μεγαλύτερες επιπτώσεις. Συγκαλύπτεται το 1956, όχι απλώς για να μην διαπιστώσουμε ότι τότε διαλύθηκε το ΚΚΕ, αλλά για να μην πάει ποτέ η συζήτηση στο ποια ήταν η πολιτική του τότε ΚΚΕ, που ήταν τόσο επικίνδυνη που κατέστησε για τους αντιπάλους το αναγκαίο να το διαλύσουν. Έχουμε και άλλες επετείους για ζητήματα εξίσου σημαντικά. Έχουμε το 1966 και το 1976 και την πολιτιστική επανάσταση, που μπορούμε να συζητήσουμε το πώς θα αποτρέψουμε την παλινόρδωση του καπιταλισμού όταν με το καλό ξανανικήσουμε. Χθες είχαμε και την επέτειο του Τσερνόμπιλ και ανεξαρτήτως σπέκουλας πρέπει να συζητήσουμε τη σχέση του προτάγματός μας με τη φύση και την οικολογία. Και τέλος έχουμε και την επέτειο των 30 ετών από την έναρξη του ένοπλου αγώνα στο Νεπάλ, που μας χρησιμεύει για να αποδείξουμε την εφικτότητα της επανάστασης μέσα στη μαυρίλα της αντεπανάστασης, αλλά και να συζητήσουμε το ζήτημα σοσιαλισμού και δημοκρατίας στον 21ο αιώνα, με το οποίο οι Νεπαλέζοι καταπιάστηκαν, παρότι βρίσκονταν εν μέσω επανάστασης, κάτι το επίσης διδακτικό. Λοιπόν, εμείς δεν βγάλαμε το βιβλίο για να αποδείξουμε πόσο μεγάλος ήταν ο Ζαχαριάδης. Ο περιορισμός άλλωστε του ζητήματος μόνο στο πρόσωπο Ζαχαριάδης και μόνο στο παρελθόν, ως ενός ιστορικού απλώς ζητήματος, αποπολιτικοποιεί και ευνοεί να παραμένουν τα πράγματα ως έχουν. Άρα σίγουρα κάποιοι το κάνουν τουλάχιστον συνειδητά. Δεν ήρθαμε να πούμε απλώς την ιστορία, το τι έγινε μεταξύ 53 και 56 και τι έκανε το ΚΚΕ μεταξύ 53 και 56. Το βιβλίο βέβαια έχει και εκτενές χρονολόγιο και 187 σημειώσεις. Αλλά αν σταθούμε στην απαρίθμηση απλώς των ιστορικών γεγονότων, τυπικά επιφανειακά, τότε για παράδειγμα από το γεγονός ότι ως και στις 25 Έκτου του 54, σελίδα 225 του βιβλίου, Ζαχαριάδης κατακεραυνώνει τον Τίτο, που υπογράφει συμφωνία με τον Παπάγο και την Άγκυρα, ενώ στις 3 Έκτου του 55, λίγες σελίδες πιο κάτω, αναφέρει την Ιουγκοσλαβία μεταξύ των χωρών πρότυπου ανεξάρτητης πολιτικής, απλώς θα βγάζαμε ένα άτομο, τον Ζαχαριάδη, αλλοπρόσαλο, όπως ακριβώς τον έλεγαν οι ιδιώτες του μετά το 1956. Θα χάσουμε έτσι από την επική μας το πλαίσιο, το χαρακτήρα και τις τάσεις της περίοδου, δηλαδή ό,τι αποτελεί προϋπόθεση για να μας χρησιμεύσει πολιτικά αυτή η εμπειρία. Βγάλαμε αυτό το βιβλίο γιατί θέλουμε να αναδείξουμε όχι την επαναστατικότητα γενικώς και αορίστως του Ζαχαριαδικού ΚΚΕ, αλλά όπως είπαμε, ποια ήταν συγκεκριμένα η πολιτική τότε του ΚΚΕ που ήταν τόσο επαναστατική, δηλαδή επικίνδυνη όχι μόνο για το καθεστώς που είχε επιβληθεί στην Ελλάδα, αλλά ευρύτερα. Και χρειάστηκαν δύο υπερδυνάμεις και πραξικοπήματα όπως η έκτη Ολομέλεια,
προκειμένου όχι μόνο να αλλάξει αυτή η πολιτική, αλλά και το κόμμα που παρήγαγε τέτοια πολιτική να διαλυθεί και έκτοτε να υπάρχει απόλυτο θάψιμο της πολιτικής αυτής, μεταφορικό με την καταδίκη της ή κυριολεκτικό με τη σιωπή αυτή για αυτή και την απόκρυψή της. Γιατί όπως γράφεται και στον πρόλογο, χτυπά στο μάτι το παράδοξο ότι πιο γνωστές είναι οι πλαστές επιστολές της ΚΑΓΚΕΜΠ που οι δολοφόνοι του Ζαχαριάδη και οι πολιτικοί απογονοί τους διακινούν γιατί τους βολεύουν, ισχυριζόμενοι ότι ο Ζαχαριάδης τις έγραψε όσο ήταν κρατούμενός τους, παρά αυτά τα κείμενα που είχαν δημοσιευτεί όσο ήταν ο ίδιος ελεύθερος. Δεν θέλουμε όμως απλώς να αποδειχθεί ότι το τότε που Κουκουέ θεωρούσε το σεκταρισμό νούμερο 1 εχθρό ένα ιστορικό ζήτημα, αλλά ότι για να είσαι πραγματικά επαναστάτης πρέπει να είσαι αντισεκταριστής. Και αυτή η αποκατάσταση του νοήματος της επαναστατικής πολιτικής νομίζουμε ότι είναι χρήσιμη για όσους πιστεύουν ότι δεν έρχεται από μόνη της με μια ειρηνική εξελικτική διαδικασία μια ποιοτικά καλύτερη κοινωνία, όπως και αν αυτή την ονομάζουν. Ποιο ήταν όμως το πλαίσιο εντός του οποίου γράφηκαν αυτά τα κείμενα? Μια τριετία αναμφίβολα είναι μια σύντομη περίοδος. Η συγκεκριμένη όμως χαρακτηρίζεται από μεταβατικότητα. Αυτή η μεταβατικότητα ορίζεται πρώτον από την αύξηση της ορμητικότητας των εθνικοαπελευθερωτικών κινημάτων και των χωρών του τρίτου κόσμου γενικότερα, σε βάρος του ιμπεριαλισμού και του αποικιακού συστήματος. Μια ορμητικότητα που βέβαια είχε ξεκινήσει ήδη μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ενδεικτικά γεγονότα, η στρατιωτική νίκη των Βιετναμέζων επί των Γάλλων στο Dien Bien Phu το 1954, η πρώτη μεγάλη στρατιωτική νίκη αποικιακού λαού που υποχρέωσε σε σημαντικές συμφωνίες τους υπεριαλιστές, η έναρξη του απελευθερωτικού αγώνα του αλγερινού λαού και να σημειώσουμε χωρίς καθοδήγηση από ένα κομμουνιστικό κόμμα, προσπάθειες εφαρμογής των εθνικοποιήσεων σε χώρες του τρίτου κόσμου ενάντια στον νεοαπικισμό, οι οποίες χώρες δεν υποδομούσαν σοσιαλισμό, πρώτες απόπειρες συσπήρωσης των χωρών του τρίτου κόσμου με γνωστότερη τη διάσκεψη του Μπαντούν τον Απρίλιο του 1955. Αυτές οι εξελίξεις δημιουργούν το ερώτημα του αν είναι εφικτός ο ενιαίος προσανατολισμός αυτού του τρίτου δυνάμει στρατοπέδου και ποια η στάση έναντι των άλλων δύο. Στον Μπαντούν τίθεται έμεσα στο ίδιο επίπεδο με τη ΣΥΠΑ η Σοβιετική Ένωση. Ίσως γιατί οι συμμετέχοντες στη διάσκεψη αντιλήφθηκαν τις εξελίξεις στη Σοβιετική Ένωση. Γιατί το δεύτερο στοιχείο που σφραγίζει αυτή την περίοδο είναι η επικράτηση στη Σοβιετική Ένωση των αντιλήψεων που παλινόρρωσαν τον καπιταλισμό. Και επειδή δεν επρόκειτο για μια μικρή και απομονωμένη νησίδα, τον ρωσικό μεγαλοκρατισμό και αργότερα ιμπεριαλισμό. Αυτή η διαδικασία που επικυρώθηκε με το 20ο συνέδριο του ΚΚΣ το Φλεβάριο του 1956 εγκαινιάστηκε μόλις 10 μέρες μετά το θάνατο του Στάλιν, όταν στις 15 Μάρτιου του 1953 στην 4η Σύνοδο του Ανώτατου Σοβιέτ, ο πρόεδρος του Υπουργικού Συμβουλίου Μαλέγκοφ κάλεσε τη ΣΥΠΑ σε συνεννόηση. Θα χάσουμε όμως από την οπτική μας και την ταχύτητα των εξελίξεων και τη συνθετότητα αυτής της μεταβατικής περίοδου, αν υποθέσουμε ότι αυτή η εξέλιξη της παλινόπολης του καπιταλισμού και μεγαλοκρατισμού στη Σοβιετική Ένωση ήταν απρόσκοπτη. Αντίθετα, υπήρχε διαπάλεια. Γενικά η διεθνής κατάσταση την περίοδο 1953-1956 δεν χαρακτηριζόταν μόνο από το λεγόμενο λιώσιμο των πάγων μετά το θάνατο του Στάλιν. Υπήρχε μια εξίσου δυναμική τάση προς την αντίθετη κατεύθυνση. Συνεχιζόμενα επεισόδια στην Κίνα και την Κορέα, η ίδρυση νοτιοασιατικού ΝΑΤΟ, όλο και αμεσότερες παρεμβάσεις του στρατού στην πολιτική σκηνή σε πρόσφατα απελευθερωμένες χώρες, ανατροπή Μοσαντέκ στο Ιράν, προσπάθειες για αμυντική ενοποίηση της Ευρώπης υπό αμερικανική αιγίδα, και είχαμε τότε την Δυτικοευρωπαϊκή Ένωση. Συνεχείς μεταφορές πυρηνικών όπλων και ομές δηλώσεις για χρήση τους, όχι από ένα μόνο άτομο αλλά τραν. Σε όλο αυτό το σκηνικό, τα Βαλκάνια αποτελούσαν σημαντικό κρίκο στην αλυσίδα. Στην Ελλάδα, λοιπόν, τι είχαμε το 1953? Μετά από 10 κυβερνήσεις από την απελευθέρωση το 1950 και 3 εκλογικές αναμετρήσεις τα 3 πρώτα μετεμφυλιακά χρόνια μεταξύ 50-52, υπάρχει ένα καθεστώς κυριολεκτικά υποκατάρρευση, του οποίου η εξάρτηση βαθαίνει όλο και περισσότερο. Υπάρχει και ένας πολιτικός κόσμος που συναγωνίζεται στη δουλοπρέπεια του σημερινούς ηθήνοντες. Περιλαμβάνονται στο βιβλίο κάποιες ειλικρινά ταπεινωτικές δηλώσεις δουλοπρέπειας, δεν μπορούν να χαρακτηριστούν αλλιώς, και μάλιστα από άτομα όπως ο Κανελόπουλος, για παράδειγμα, που παρουσιάζεται πλέον ως στοχαστής της δεξιάς, ή ο Στεφανόπουλος, τον οποίο κυριολεκτικά χαστούκιζαν οι Αμερικάνοι τοποτηρητές και αυτός έβαζε τα κλάματα, αλλά με τα πολιτευτικά στις εκλογές του 1977 έκανε τον υπερπατριώτη αρχηγό της Εθνικής Παράταξης. Τότε λοιπόν αυτοί οι δύο, επεδίωκαν να πάρουν το χρήσμα από τις ΗΠΑ, καθώς από το κομματικό σύστημα δεν μπορούσε να αναδειχθεί κάποιος διάδοχος του Παπάγου, ο οποίος ο διάδοχος του πλαστήρα κάει και αμέσως.
Κάει και λόγω της Αμερικανοβουλίας του, που συνεπαγόταν πρώτον, οικονομικό ξεζουμίσμα του λαού για τις λεγόμενες αμυντικές δαπάνες, προετοιμασία για τον Αμερικάνικο πόλεμο. Δεύτερον, ταπείνωση με τη συμφωνία της 12ης Οκτώβρης του 1953 που μετέτρεπε την Ελλάδα κυριολεκτικά σε αμερικάνικο στρατόπεδο, καθώς επέτρεπε ελεύθερη χρήση των ελληνικών δρόμων, σιδηροδρόμων, λιμανιών, εναερίου χώρου και δημιουργία στρατιωτικών και βοηθητικών έργων από τη ΣΥΠΑ για πολεμικούς σκοπούς. Και τρίτον, ανοιχτή υπονόμευση του Κυπριακού που έμπαινε δυναμικά στο προσκήνιο, με τον ελληνικό λαό να συγκρούεται μαζικά με την αστυνομία και να δημιουργεί πρόβλημα στο καθεστώς. Και ο Παπάγος ήταν το τελευταίο χαρτί του πολιτικού καθεστώτος με κάποιο κύρος. Μόνοι οι εναλλακτικοί λοιπόν φάνταζαν στρατοκρατικές λύσεις τύπου ιδέα. Η συνωμοτική δηλαδή ομάδα εντός του στρατού, αλλά και εντός του ίδιου του πολιτικού γραφείου του Παπάγου. Είτε ένας συνδυασμός, καθώς ο Κανελόπουλος, για παράδειγμα, ως υπουργός άμυνας, έκανε εκαθαρίσεις στο στρατό, ακόμα και τον γνωστό Τσακαλώτο το έφαγε, γιατί ήθελε πιστά όργανα, όπως δήλωνε, για την εκτέλεση εντολών, εννοείται σε έναν Αμερικανικό πόλεμο. Σε ένα υποαποσύνθεση κομματικό σύστημα, αναπόφευκτα είναι τα διάφορα σκυρτήματα. Ακόμα και εντός του στρατοπέδου του Παπάγου προέκυψε, για παράδειγμα, ο Μαρκεζίνης που προτάσει να φέρει και άλλους υπεριαλιστές του παιχνίδι χωρίς την άδεια των Αμερικανών. Πέρα λοιπόν από τις προαναφερθήσεις δηλώσεις ειδωλοπρέπειας, βλέποντας δυσαρέσκεια, τη λαϊκή δυσαρέσκεια, αλλά και την απεγνωσμένη αναζήτηση διαδόχου του Παπάγου από τους Αμερικάνους, υπήρχαν και αμφίσιμες δηλώσεις που θα μπορούσαν να πουληθούν εντός εισαγωγικών στους Αμερικάνους ως κάπως καλύτερες λύσεις, καθότι θα χαλιναγωγούσαν και το λαϊκό ξέσπασμα. Έχουμε για παράδειγμα μία δήλωση από τον Σοφοκλή Βενιζέλο, που ενώ στο πρώτο σκέλος της απορρίπτει την πρόταση του ΚΚΕ για πατριωτικό μέτωπο, στο δεύτερο, απηχώντας και τις λαϊκές διαθέσεις αποδοκιμασίας της Αμερικανοκρατίας, τολμά και κατηγορεί τον ίδιο τον πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτειών, που έλεγε ότι το λαϊκό μέτωπο είναι κομμουνιστικό τρίκ, για δηλώσεις οι οποίες νοθεύουν την πολιτική κατάσταση. Σε μια τέτοια κατάσταση λοιπόν, όπου πέρα κάποιων κύκλων των ΗΠΑ, ακόμα και οι Έλληνες ηθήνοντες φλέταρα με τον πόλεμο, τι θα έπρεπε να κάνει ο Ζαχαριάδης? Να θυμόταν μήπως μην τυχόν και του προσάψουν ασυνέπεια τι είχε σύρει στον Σοφοκλή Βενιζέλο, όταν ο τελευταίος ήταν ευνοούμενος της Αμερικανοκρατίας στα διάφορα διάδοχα του Παπάγου σχήματα που αυτή ετοίμαζε το 1953? Να απέρριτε τα ανοίγματα του Καρτάλη, μην τυχόν και του υπενθυμίσει κανείς ότι ο Καρτάλης ήταν συνδεχτής της ΕΚΑ με τον Ψαρό επί κατοχής? Να κράταγε μανιάτικο στον Παπανδρέο τον Δεκέμβρη ή στον Πλαστήρα τη δολοφονία Μπελογιάννη? Όχι. Τον καλούσε τον τελευταίο από την ίδια κιόλας χρονιά της δολοφονίας σε δημοκρατικό πατριωτικό μέτωπο. Έστω και εκλογικό. Και ευθέως έλεγε ότι θα του συγχωρούσαν ακόμα και τη δολοφονία Μπελογιάννη. Και τον επέκρινε γιατί δεν προσχωρούσε σε αυτό. Όχι γιατί στεκόταν στο έδαφος της αστικής διαχείρισης, ή μάλλον αστοτσιφλικάδικης, γιατί για αστοτσιφλικάδικο καθεστώς μιλούσε το τότε ΚΚΕ, αλλά και νωρίτερα. Θα έπρεπε ο Ζαχαριάδης το Μάρτιο του 1950 στις πρώτες εκλογές μετά τον εμφύλιο να θυμάται ότι οι Ζουολοτσιριμόχοι τον έβγαζαν τρελό για το ότι είχαν συμφωνήσει να συμμετάσχουν στην προσωρινή δημοκρατική κυβέρνηση. Να θυμάται ότι τον Μάρτιο του 1949 προδοτολογούσαν για την αναγνώριση του αυτονόητου δικαιώματος αυτοδιάθεσης στους Σλαβομακεδόνες της Ελλάδας και να μην φτιαχτεί η δημοκρατική παράταξη, η οποία στις εκλογές μόλις 6 μήνες μετά το γράμμα Βίτσι βγήκε πρώτη στις 3 μεγαλύτερες πόλεις, προκαλώντας σοκ στην Αμερικανοκρατία και την πρώτη ορμή. Αν κράταγε μανιάτικος όλους τους παραπάνω, δεν θα ένιωθε κανένα αίσθημα ευθύνης απέναντι στο λαό. Δεν θα ένιωθε ότι πρέπει να λογοδοτεί στο λαό. Δεν θα ήταν χρήσιμο στο λαό, ο οποίος καταλάβαινε την αναγκαιότητα ενός πλατιού μετώπου και ζητούσε από τους πολιτικούς του ηγέτες αυτό να γίνει άμεσα και να είναι το πλατύτερο δυνατό. Δεν πρέπει να βλέπουμε αυτό απολύτικα ως μεγαλοθυμία του Ζαχαριάδη και του ΚΚΕ, αλλά ως άμεση προσαρμογή στην κατάσταση. Ο Ζαχαριάδης τηρούσε ως αρχή το όσο πιο μεγάλη επίθεση, τόσο μεγαλύτερο και το μέτωπο που πρέπει να αντιτάσσουμε. Και δεν χάνει ευκαιρία. Θέτει καθέναν που έστω και φραστικά διαφοροποιείται πρώτων ευθυνών του. Του λέει: προχώρα σε μέτωπο. Ένα μέτωπο που ενώ βάθινε η εξάρτηση της χώρας, δεν παρέμενε στάσιμο. Έτσι βλέπουμε την εξέλιξη της πρότασης του ΚΚΕ. Από την 6η Ολομέλεια του 1949, από το πανδημοκρατικό δηλαδή μέτωπο που βρήκε την πρώτη της έκφραση στη δημοκρατική παράταξη, στο δημοκρατικό πατριωτικό μέτωπο το 1952 και όσο βάθινε η εξάρτηση ήδη από την 4η Ολομέλεια το Δεκέμβρη του 1953 στο πατριωτικό μέτωπο. Ο Ζαχαριάδης, βλέπουμε μάλλον και την αντίστοιχη μετεξέλιξη του μετώπου σε ταξικό επίπεδο.
Ενώ ακόμα και στις 23 Γενάρη του 1953, Κουκουέ και Αγροτικό Κόμμα Ελλάδος καλούν σε δημοκρατική πατριωτική συγκέντρωση μέχρι και ένα μέρος από τη μεσαία αστική τάξη. 3 μήνες αργότερα, ο Ζαχαριάδης γράφει ότι η ενότητα αυτή πρέπει να περιλάβει κάθε τίμιο Έλληνα και Ελληνίδα από όλα τα στρώματα και από όλες τις τάξεις. Αυτό δεν είναι ταξική συνεργασία, όπως τα έλεγε κανείς. Ο Ζαχαριάδης απλώς τηρεί απαραίτητα τη λενινιστική αρχή στην τακτική, σύμφωνα με την οποία ένα κομμουνιστικό κόμμα πρέπει να αξιοποιεί ακόμα και την παραμικρή πιθανότητα να εξασφαλίσει έναν σύμμαχο μεταξύ των μαζών για το προλεταριάτο. Ακόμα και αν αυτός ο σύμμαχος είναι μονάχα προσωρινός, ταλαντευόμενος, ανεπαρκώς σταθερός και αβέβαιος, όπως έλεγε ο Στάλιν. Δεν υπάρχουν όρια στο μέτωπο όταν βλέπουμε, όπως και πρέπει, όλο το πλαίσιο, τη διάταξη όλων των δυνάμεων και να αναρωτιόμαστε τι μπορούμε να πάρουμε από καθέναν ή πώς μπορούμε να τον ουδετεροποιήσουμε με στόχο να προκαλέσουμε ρήγμα στον αντίπαλο. Γνωρίζει λοιπόν ο Ζαχαριάδης, για παράδειγμα, ότι το Σύνταγμα του 1952 είναι κομμένο και ραμμένο από την Αμερικανοκρατία. Όμως αξιοποιεί και το ελάχιστο περιθώριο που αυτό αναγκαστικά επιτρέπει να υπάρχει, αλλά και συνολικά το Σύνταγμα ως σημείο αναφοράς. Δεν είναι η ιδιαιτερότητα του Ζαχαριάδη αυτό. Και σήμερα, για παράδειγμα, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ινδίας Μαοϊκό επικαλείται το Σύνταγμα του αντιπάλου παρά την κριτική σε αυτό. Παράλληλα με τη διεξαγωγή του μεγαλύτερου ενόπλου αγώνα της εποχής μας, το οποίο παρεμπιπτόντως ζει αυτές τις μέρες στη δική του 29η Αυγούστου του 1949, χωρίς ασφαλή μετώπιση, χωρίς Αλβανία και Βουλγαρία, και για τη στήριξη του οποίου εμείς ιδρύσαμε την πρωτοβουλία αλληλεγγύης στον Ινδικό λαό. Επικαλούταν λοιπόν ο Ζαχαριάδης στο Σύνταγμα του 1952, και έτσι, όταν έντονη είναι η κινητικότητα για πραξικόπημα λίγες μέρες πριν τις δημοτικές εκλογές του 1954, εν ώψη θριάμβου της αντισυναγερμικής παράταξης, όπου όντως υπήρξε ένας θριαμβός με 65% μεγαλύτερους δήμους να τους κερδίσει η ενωμένη αντιπολίτευση, με άρθρο του δεν διστάζει να απευθυνθεί στον ίδιο τον βασιλιά. Ναι, ακόμα και στο μαγειρίο των πραξικοπημάτων, το παλάτι προσπαθεί να προκαλέσει ταλάντευση και ρήγμα. Γιατί πώς αλλιώς είναι κάποιος επαναστάτης αν δεν επιδιώκει με κάθε τρόπο και παντού να προκαλέσει ρήγμα στον αντίπαλο. Αξιοποιούσε επομένως κάθε δυνατότητα, εξαντλούσε κάθε πιθανότητα για πρόκληση ρογμής. Ο Ζαχαριάδης επίσης δεν έκανε κηρύγματα ηθικής. Δεν προσπαθούσε να συγκινήσει και να συγκλονίσει. Δεν αοριστολογούσε. Αντίθετα, αναδεικνύει συγκεκριμένα τα υλικά συμφέροντα που έχει κάθε ενδιαφερόμενη τάξη και κλάδος από το μέτωπο. Για παράδειγμα, στους σταφιδοπαραγωγούς που εκείνα τα χρόνια κινητοποιούνταν, τους μίλαγε συγκεκριμένα για τη μεγάλη αγορά, τη ζήτηση για σταφίδα που υπήρχε στη Σοβιετική Ένωση. Μιλούσε παραστατικά, τώρα εντάξει αστείο, για τα παγωτά με σταφίδα που πολλούνταν στη Σοβιετική Ένωση σε κάθε γωνιά. Έτσι, οι παραγωγοί κινητοποιούνταν ακόμα περισσότερο και με ακόμα πιο συγκεκριμένους στόχους. Και η Αμερικανοκρατία έκανε υποχωρήσεις. Και το κράτος άρχιζε τα δειλά εμπορικά ανοίγματα με τις ανατολικές χώρες. Συμφωνίας διάρκειας μόλις ενός έτους που αθετούσε και κολυσιεργούσε την ανανέωσή τους. Όμως και πάλι, ο Ζαχαριάδης αναδείκνει ακολούθως ότι με το που το βρέθηκε ένας επιπλέον αγοραστής, έστω και για τις μικρές ποσότητες που το ελληνικό κράτος συμφωνούσε να στείλει, παρότι υπήρχε ζήτηση για μεγαλύτερες, άμεσα προχωρούσαν σε αύξηση της τιμής αγοράς της ελληνικής παραγωγής και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Έτσι εντυνόταν και η πίεση και από τα κάτω. Αξίζει να σημειωθεί ότι ταυτόχρονα επουδενή δεν χαρίζεται ο Ζαχαριάδης στους δυνάμεις συμμάχους. Όταν όσοι καταψηφίζουν τη συμφωνία της 12ης Οκτώβριου βάζουν την ουρά στα σκέλια μετά την επίπληξη από τον Αμερικάνο πρέσβη, το επισημαίνει. Όταν οι ίδιοι πάνε και υποδέχονται τον τίτλο του Βαλκανικού Πολεμικού Συμφώνου, αναδεικνύει την ασυνέπεια. Όταν έστω και για ξεκάρφωμα αρχίζουν να συμμοριολογούν για τον εμφύλιο, σηκώνει το γάδι. Θα πρέπει επίσης να σημειωθεί ότι η μετοπική πολιτική δεν αφορούσε τον αμέσως επόμενο εκ δεξιών, εν προκειμένου μόνο την ΕΠΕ του πλαστήρα. Υπήρξε και εκλογική συμμαχία με τους φιλελεύθερους, ακόμα και όταν η ΕΠΕ καρνιόταν, και επίκληση του Μακελάρη Ρέντι για το ζήτημα, έστω των εκλογών με απλή αναλογική, όταν ο Βενιζέλος των φιλελεύθερων έκανε νερά. Γιατί στον πόλεμο, αν πράγματι θες να διεξάγεις πόλεμο, αξιοποιείς κάθε διαθέσιμο μέσο. Έτσι φτάνουμε στο αποκορύφωμα αυτής της αντισεκταριστικής και επαναστατικής συνάμα πολιτικής με τη Δημοκρατική Ένωση, όπου το ΚΚΕ πρακτικά κατεβαίνει σε ψηφοδέλτιο ενίο που περιλαμβάνει από τον Γεώργιο Παπανδρέου και μάλιστα τυπικά επικεφαλής, ως και το Λαϊκό Κόμμα, αυτόν τον ορισμό της
παλαιοδεξιάς, του παλαιοκομματισμού, με ό,τι συμβόλιζε έστω και στα τελευταία του. Φυσικά το εκλογικό πρόγραμμα δεν ήταν καν κάποιο μίνιμουμ πρόγραμμα του ΚΚΕ. Όμως το τότε ΚΚΕ και γενικά το διεθνές κομμουνιστικό κίνημα ήδη επί Στάλιν είχε ξεπεράσει αυτό που η πλειοψηφία της σημερινής ελληνικής αριστεράς αρνείται να διανοηθεί. Τη λογική των επάλληλων κύκλων, όπου το κόμμα είναι στο κέντρο, μετά ακολουθεί ο κύκλος των μετώπων και ούτω καθεξής. Τα πράγματα είχαν γίνει πιο χαοτικά και δεν χρειαζόταν ο αυστηρός συγκεντρωτικός έλεγχος ενός μετώπου για να επιτευχθεί ο σκοπός. Είναι χαρακτηριστικό ότι η συνέχεια της δημοκρατικής παράταξης, η ενιαία δημοκρατική αριστερά, η ΕΔΑ, περιορίστηκε μόλις στις 18 έδρες. Εδώ θα πρέπει να σημειωθεί ότι και στις εκλογές του 1961, δηλαδή μετά τη διάλυση του ΚΚΕ, η ΕΔΑ δεν κατέβηκε σε κάποιες περιφέρειες υπέρ της Ένωσης Κέντρου. Ωστόσο το 1961 ούτε ενιαίο ψηφοδέλτιο υπήρχε, ούτε σχέδιο για απελευθέρωση δυνάμεων. Το λέμε αυτό γιατί σε κάποιους μαρξιστικούς-λενινιστικούς κυρίους αναπτύχθηκε η άποψη ότι το 1956 μια οπορτουνιστική ηγεσία διαδέχτηκε μια οπορτουνιστική ηγεσία. Όμως και μόνο η συγκρότηση της Δημοκρατικής Ένωσης τονίζεται ως δημοκρατική, που κάποιοι που τιμούν κατά τα άλλα τον Δημοκρατικό Στρατό Ελλάδας θεωρούν ρεφορμιστικό και χαρίζουν το πρόγραμμα της δημοκρατίας, τον φυσικό χώρο της κατεξοχήν πιο δημοκρατικής τάξης, της εργατικής τάξης, στους πραγματικούς αντιπάλους τους, πέτυχε τρεις σημαντικούς πολιτικούς στόχους. Την ηθική χρεοκοπία της Αμερικανοκρατίας, ακόμα και όσους ψήφισαν Καραμανλή, αλλά δεν μπορούσαν να κάνουν το επόμενο βήμα. Το κάψιμο του Καραμανλή, του χαρτιού της Αμερικανοκρατίας, το οποίο τελικά βρέθηκε, με την έννοια ότι στιγματίστηκε πια ως υποβασταζόμενος με τη βία, τη διάσπαση του κέντρου και την απελευθέρωση αμογενών ανθρώπων. Ήταν αυτή η δυναμική εκλογική τακτική του Ζαχαριαδικού ΚΚΕ που οδήγησε στο 24% της ΕΔΑ το 1958. Γιατί ακόμα και για τις εκλογές ένα επαναστατικό κόμμα μελετά τα πράγματα στη βάση των αντιθέσεών τους και στη δυναμική τους διάσταση. Και πρέπει να σημειωθεί, κερδισμένοι ήταν οι εμπνευστές της μορφής αυτού του μετώπου που κατανοούσε ως ανάγκη ο λαός, οι πιο ένθερμοι υποστηρικτές της Δημοκρατικής Ένωσης. Όχι οι σειρώμενοι, σαν τον Κωνσταντινό Μητσοτάκη, που σε ένα ντοκιμαντέρ λέει ότι ήταν από τους κεντρός που δεν την ήθελαν. Σε αυτό το ντοκιμαντέρ ο Μητσοτάκης λέει για τη Δημοκρατική Ένωση, την οποία αποκαλεί συνεχώς λαϊκό μέτωπο, πόσο την πάξαν, πόσο τους την έφερε το ΚΚΕ. Με τη Δημοκρατική Ένωση όμως τους την έφερε. Όχι με κάποιο ριζοσπαστικό, αριστερό, ταξικό, αμεροληπτικό, αντικαπιταλιστικό μέτωπο ή ένα εκλογικό κατέβασμα της ΕΔΑ για καταγραφή. Καμιά ρογμή δεν θα προκαλούσε ούτε καν με την ΕΔΑ σκέτη και το επισημαίνει ο Ζαχαριάδης στο βιβλίο. Πόσο μάλλον με το εργάτη μπορείς χωρίς αφεντικά, το οποίο όσο σωστό και αν είναι σαν θέση, στα σύνθημα δεν θα ήταν απλά λίγο, αλλά θα ήταν λάθος. Γιατί θα αποκάλυπτε πως το τότε ΚΚΕ δεν έβλεπε συνολικά το πλαίσιο, αλλά τμήμα του. Και ανεξαρτήτως του πλαισίου έλεγε τα δικά του. Και αφού δεν θα έβλεπε το συνολικό πλαίσιο, δεν θα προχώραγε την υπόθεση της εργατικής τάξης. Και μιας και είπαμε για συνθήματα, το Ζαχαριαδικό ΚΚΕ διατύπωνε όλων των ειδών τα συνθήματα. Προπαγάνδα, ζήμωσης, δράσης και άμεσης δράσης, αλλά και έκανε αυστηρή διάκριση των συνθημάτων. Δεν έκανε εκπτώσεις σε ζητήματα αρχών. Έλεγε πατριωτικό μέτωπο, αλλά και τα όπλα αντίστροφα. Σε περίπτωση που η Ελλάδα σειρώταν σε Αμερικανικό πόλεμο. Όμως δεν το έλεγε για να το λέει και να λένε οι ψηφοφόροι του μπράβο, μόνο το ΚΚΕ τα λέει. Το θέμα ήταν να μην γίνει πόλεμος. Οπότε μόνο με την ανάδειξη στο λαό της ζημιάς από έναν τέτοιο πόλεμο και της ύπαρξης εναλλακτικής μπορούσε να κάνει αποτελεσματικό, αν θα χρειαζόταν, το σύνθημα τα όπλα αντίστροφα. Και αντίστροφα, διευκολύνοντας να υπάρξει μαζική λαϊκή πάλι ήταν που, όπως έλεγε και ο Ζαχαριάδης, δεν θα χρειαζόταν να φτάσουμε ως τα όπλα αντίστροφα. Έτσι εννοούσε το επαναστατικό ΚΚΕ την πολιτική ανεξαρτησία. Αυτή δεν έχει σχέση, δεν επηρεάζεται από την πλατήτητα του μετώπου. Δεν θέλουμε να κάνουμε παραλληλισμούς, δεν θέλουμε να βρούμε ποιος σήμερα είναι ο νέος πλαστήρας, αν υπάρχει νέος Καρτάλης, αλλά δεν θεωρούμε ότι αυτά τα ερωτήματα δεν είναι νομιμοποιημένα μόνο και μόνο επειδή δεν έχουμε κατακτήσει την πολιτική, ιδεολογική, οργανωτική ανεξαρτησία και ότι μόνο τότε, ζήσε μάιν δηλαδή, επιτρέπεται να τεθούν. Αυτή η συζήτηση είναι ελιτίστικη. Συμπτωματικά, το πρώτο κόμμα μετά το άνοιγμα είναι τίτλος άρθρου στο τελευταίο φύλλο της εφημερίδας Εποχή. Απασχολεί δηλαδή το κόμμα Νέα Αριστερά. Αντίθετα, πρέπει από τώρα να τα έχουμε λυμμένα, ξεκαθαρισμένα ότι μπορεί και να τεθούν. Το ίδιο ισχύει και για την οργανωτική ανεξαρτησία, την οποία το ΚΚΕ ανέπτυξε ιδιαίτερα μεταξύ 1953-1956, οπότε και το κόμμα αποκατέστησε σε χρόνο ρεκόρ το οργανωτικό του δίκτυο και έφτασε να έχει 11.000 μέλη να δρουν στην Ελλάδα.
Η οργανωτική ανεξαρτησία κάθε άλλο παρά μειώνεται κατά ανάγκη λόγω μετώπου. Το ίδιο ισχύει και για την ιδεολογική ανεξαρτησία. Αυτά όσον αφορά τις δύο από τις τρεις λέξεις του τίτλου του βιβλίου, που και οι τρεις συκοφαντούνται στις μέρες μας. Πάμε όμως και στον όρο πατριωτισμός. Θα πρέπει να διαπιστώσουμε καταρχάς ότι οι όροι έχουν αντιστραφεί 100%. Το ναι, αλλά για την Κύπρο δεν λέτε τίποτα, τότε αφορούσε τη δεξιά. Το σύνθημα για ένωση αντιμετωπιζόταν έστω και όχι ανοιχτά ως κομμουνιστικό. Ναι, μιλούσε πολύ για το Κυπριακό ο Ζαχαριάδης. Και επειδή το Κυπριακό εντασσόταν στις Αμερικανο-Βρετανικές αντιθέσεις και επειδή ήταν μερικό τμήμα του παγκόσμιου αντιαπικιακού αγώνα, αν και όχι ακριβώς οργανικά συνδεδεμένο με το παγκόσμιο κύμα, η συμμετοχή της Κύπρου, για παράδειγμα, στον Μπαντούγκ ήταν τις πιο συντηρητικές. Και το έτσι κι αλλιώς ρεφορμιστικό ΑΚΕΛ τότε έχανε και την ηγεμονία στο εθνικό κίνημα. Και με την έναρξη της δράσης της ΕΟΚΑ, ο Ζαχαριάδης αναδείκνυε ότι αυτό είναι το διακύβευμα. Ταυτόχρονα δεν ξεχνούσε την τουρκοκυπριακή μειονότητα. Επίσης, το τότε ΚΚΕ καταφερόταν ενάντια στην ελληνοτουρκική φιλία. Όχι γιατί ήταν τουρκοφάγο βέβαια, αλλά γιατί αυτή η φιλία ήταν ενταγμένη στα αμερικανικά πολεμικά σχήματα. Και βεβαίως δεν θα μπορούσε να μην αναφέρεται στο εσωτερικό εθνικό μας ζήτημα, στους Σλαβομακεδόνες. Η Ελλάδα ήταν και είναι καταπιέζουσα χώρα προκειμένου να παραμένει εξαρτώμενη. Αυτή η καταπίεση δηλαδή ενθαρρύνεται από τον υπεριαλισμό. Ο Ζαχαριάδης, και όχι ο Τίτο, κατήγγειλε τα σχέδια εκδίωξης των εναπομείναντων μετά τον εμφύλιο Σλαβομακεδόνων και του επικισμού των χωριών τους. Ακόμα και σε επίπεδο αρθρογραφίας όμως μπορεί να δει κανείς στο βιβλίο πόσο ιδιαίτερα προσεκτικός ήταν και πόσο τους αντιμετώπιζε ισότιμα. Για παράδειγμα, έχει ένα άρθρο ότι μία τους έλεγε Έλληνες και Μακεδόνες, στην επόμενη πρόταση Μακεδόνες και Έλληνες και Σλαβομακεδόνες, αλλά αυτό είναι άλλη συζήτηση. Και βέβαια το επαναστατικό ζαχαριαδικό πατριωτικό ΚΚΕ δεν μιλούσε απλώς για τις μειονότητες, τις οργάνωνε. Μια συγκρίνουμε λοιπόν πόσοι από εμάς σήμερα κάνουμε πράγματα για τους Σλαβομακεδόνες της Ελλάδας. Μιλάμε έστω για αυτούς συστηματικά, όχι απλώς ενισχύοντας τον αυθορμητισμό τους, καταφερόμενοι ενάντια στον Ελληνάρα, κάτι τέτοιο μπορούν να το κάνουν και μόνοι τους. Ούτε μιλώντας για ελληνικό υπεριαλισμό, κάτι που τους κατεβάζει το πολιτικό επίπεδο, αφού δεν συμβάλλει στην κατανόηση ότι η κατάστασή τους οφείλεται στην εξάρτηση της χώρας. Πατριωτικό λοιπόν μέτωπο, αλλά χωρίς έκπτωση στις αρχές. Και όχι γενικώς και αορίστως διεθνιστικό ΚΚΕ, αλλά εδώ στη χώρα μας. Επί τη ευκαιρία θα χαρούμε να σας δούμε τον Ιούνιο στην παρουσίαση του βιβλίου για την ιστορία του Σλαβομακεδόνικου Εθνικού Επαναστατικού Κινήματος, που κυκλοφορούσε σε συνέχεια στον τύπο της ελληνικής πολιτικής προσφυγιάς το 55-56 στις Σλαβομακεδόνικες σελίδες και το μεταφράσαμε. Παράλληλα με όλα αυτά τα ζητήματα, δεν έμεναν πίσω τα πιο στρατηγικά. Στο βιβλίο μπήκε και η αδημοσίευτη ως τώρα εισήγηση για το εκ νέου επεξεργασμένο πρόγραμμα του ΚΚΕ. Εκ νέου επεξεργασμένο γιατί το πρόγραμμα αποσύρθηκε με πίεση και των ρεζιμιστών του ΚΚΣ. Όμως από αυτή την απόσυρση κρατάμε ότι το τότε ΚΚΕ, ακόμα και την απόσυρση, τη μετέτρεψε σε κάτι το θετικό. Απέσυρε το πρόγραμμα μεταξύ των δύο Κυριακών των δημοτικών εκλογών και αυτό είχε ακόμα πιο μεγάλη θετική επίδραση, καθώς αποδεικνύονταν στην πράξη ότι το ΚΚΕ αφαιρούσε και το παραμικρό εμπόδιο ή πρόσημα για τη συσπήρωση ακόμα περισσότερων δυνάμεων. Πέραν αυτού, στην εισήγηση βλέπει κανείς πως ο Ζαχαριάδης ζητά να προσέχουμε τα λόγια μας. Για παράδειγμα, εξηγεί γιατί πρέπει να διακρίνονται οι ρεφορμιστές με τους οποίους προβλεπόταν συνεργασία από τους κίτρινους τους ξεπουλημένους τέλος πάντων. Ένα άλλο ιδιαίτερο κείμενο στο βιβλίο έχει να κάνει με το ελληνικό κολχόζ τέλος πάντων Νέα Ζωή στην Πολωνία. Εκεί όπου πολλά πράγματα αναφορικά με την οικοδόμηση της νέας κοινωνίας που επαγγελόμαστε τίθονταν στην πράξη. Τέλος, δεν θα μπορούσαμε να μην αναφερθούμε στον απλό λαϊκό λόγο του Ζαχαριάδη αλλά και του τότε ΚΚΕ. Τα σκίτσα που προσθέθηκαν στο βιβλίο νομίζουμε αποτελούν άλλη μια απόδειξη της προτεραιότητας που το τότε ΚΚΕ έδινε στο να γίνεται κατανοητό από τον λαό. Όχι απλώς να τα λέει με έναν λόγο πιο ξύλινο και από το ξύλο, και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Μπορεί λοιπόν να πει κανείς με βάση τα παραπάνω ότι το βιβλίο πιάνει όλα τα ζητήματα. Καθώς το τότε ΚΚΕ, παρά τη θέση του σε παρανομία, ήταν ένα πλήρες κόμμα. Και έτσι έγινε πρωταγωνιστής των εξελίξεων. Και η εκ νέου δημιουργία ενός τέτοιου πολιτικού φορέα που θα καλύψει αυτό το μεταπολιτευτικό κενό, νομίζουμε ότι αξίζει κάθε κόπο και κάθε σύγκρουση.